What's up YouTube? Τι γίνεται εσείς οι κοντεύουμε 300 τώρα subscribers και όποιος θα δει αυτό το βίντεο. Τι γίνεται, που είμαι τόσο καιρό, που έχω χαθεί, τι συμβαίνει, τι κάνω με τη ζωή μου, γιατί φοράω μακριμάνικο Σεπτέμβριο. Anyway, λοιπόν, θα πάμε όλο την αρχή. Οπότε κάτσε πίσω, τσιλάρετε, δεν θα πάρω πολλή ώρα. Να σας πω λίγο γενικά τι συμβαίνει με τη φάση μου και που είμαι τόσο καιρό που έχω χαθεί, γιατί δεν είμαι active και στο YouTube και στα social media. TikTok το έχω παρατήσει τελείως, Instagram γενικότερα. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή όπως βλέπετε είμαι σε ένα άλλο background, λίγο διαφορετικό. Δεν είμαι σπίτι μου. Είμαι στο προσωρινό μου σπίτι, γιατί αυτή τη στιγμή είμαι στην Αθήνα. Μετακόμισα εν τέλει. Όσοι βλέπετε το κανάλι καιρό γενικά, είμαι ξέρετε προσωπικά, ξέρετε πόσο καιρό τώρα λέω να αποδράσω από το Matrix του Αλή Πασά, εκεί η Γιάννενα. Και εν τέλει τα κατάφερα, αλλά όχι χωρίς τα κλασικά παρατράγουδα που με ακολουθάνε για πολλούς μήνες τώρα. Λοιπόν, γενικά αυτό δεν είναι μια απόφαση την οποία την πήρα εν βρασμό ψυχής. Είναι κάτι που το σκεφτόμαι εδώ και 2 χρόνια σίγουρα, πώς με θέλω να φύγω από τα Γιάννενα και να έρθω στην Αθήνα για να εξελίξω τη δουλειά μου, το coaching, το personal training, το content γενικά που αρχίσει και έκανα πιο ενεργά τα τελευταία 2 χρόνια. Γιατί καλώς κακώς στο χωριό να κάνεις αυτό που θέλω να κάνω εγώ δεν γίνεται. Πρέπει να έρθεις στην πρωτεύουσα. Και αυτό και έκανα. Οπότε είχα όμως δυσκολίες αρκετές. Δηλαδή έκανα πάρα πολλές απόπειρες εδώ και πάρα πολλούς μήνες για να καταφέρω να έρθω εδώ. Πολλά πακέτα, πολλά. Από το καρναβάλι και μετά γενικά όταν πάνε λάθος σε πολλά επίπεδα, πολλά πράγματα έχουν συμβεί άσχημα που με ρίχνουν γενικά, και όσο και αν ας πούμε θέλω να τα ρίξω στους άλλους ότι φταίνει οι καταστάσεις, φταίνε αυτό, φταίει εκείνο, φταίει το άλλο, που αν τα δεις τελείως αντικειμενικά κάποια πράγματα φταίνε γενικά, δεν θέλω να έχω αυτό το mindset του ότι φταίνουν όλοι οι άλλοι, δηλαδή φταίω κι εγώ που κάποιες καταστάσεις που δεν τις έχω ξαναζήσει, δεν τις έχω ξαναβιώσει, με στέσαν πάρα πολύ για πολλούς μήνες τώρα, και αυτή είναι και παρένθεση, η χειρότερη χρονιά μου από μεριάς γυμναστηρίου, είναι η πιο inconsistent χρονιά μου. Γενικά είχα πολλά κενά ενδιάμεσα που δεν έκανα καθόλου γυμναστική κλπ. Βαρία, τραυματισμούς, άλλα διαφορετικά μου. Και εν τέλει όμως το είμαστε στο εδώ, που το εδώ είναι ότι, όπως έλεγα, έκανα πάρα πολλές απόπειρες γενικά φέτος το καλοκαίρι, γενικότερα και μήνες πριν για να καταφέρω να έρθω στην Αθήνα, και είχα 2 πλάνα, είχα 2 σχέδια. Το ένα σχέδιο ήταν να πάω, αφού έκατσα και έδωσα τα μισά μου λεφτά, μισά σχεδόν μου τα λεφτά, για να βγάλω ένα δείγμα ναυαγοσώστη το χειμώνα του ελληνικού στα Γιάννενα, έτσι ώστε να μπορέσω να φύγω να δουλέψω σεζόν κάπου, για να μαζέψω λεφτά, έτσι ώστε να, αφού έχω λεφτά, μετά να γυρίσω στο φθινόπωρο στην Αθήνα και να έχω πλάτες, να έχω μια πισινή, ας πούμε, γενικά κάποια λεφτά, έτσι ώστε μετά να ψάχνω για δουλειά κλπ. Και να μην είμαι στο φτερό όπως είμαι τώρα. Και εν τέλει αυτό δεν έκατσε, και θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους τους φίλους μου, γνωστούς μου, άντρες, γυναίκες, όλοι όσοι με έχουν βοηθήσει τους τελευταίους μήνες, και ψυχολογική υποστήριξη, και γενικότερα τρέξανε για μένα. Τρέξανε για. Ξέρεις τι, άκουσα ότι ψάχνει τη δουλειά, ο γνωστός μου πάει σε εκείνο το νησί, θέλει αυτό, ο άλλος θέλει εκείνο. Ρώτησαν από εκεί για μένα διάφορα, ψάχτηκαν για μένα, τρέξαν για μένα, χωρίς να το ζητήσω εγώ. Από μόνοι τους. Και πολλές φορές έχω ένα θέμα γενικά με την έκφραση και στο λόγο, αλλά και στο να εκφράσω τα συναισθήματά μου, τα συναισθήματα
ευγνωμοσύνη, συναισθήματα, πόσο κάθε άτομο τα ευχαριστώ για αυτά που έχουν κάνει για μένα, που με έχουν στηρίξει, κολλητοί φίλοι, γνωστοί μου, η οικογένειά μου, σε έναν βαθμό. Για αυτό που θέλω να κάνω γενικότερα, που θέλω να πετύχω, που ήθελα να κάνω αυτό το βήμα το μεγάλο για μένα. Να φύγω από τα Γιάννα γενικότερα, να κάνω μια νέα αρχή, να τρέξω, να κυνηγήσω στόχους, αυτά που θέλω να πετύχω γενικά με τη ζωή μου. Και να μην είμαι άλλο να πιώνει, άλλο να γρανάει στη μηχανή, whatever. Τώρα χάνω το λόγιο μου. Ναι. Ξέρετε ποιοι είστε, δεν θέλω να σας αναφέρω ονομαστικά που με έχετε βοηθήσει. Οι φίλοι μου από τα Γιάννα, οι υπόλοιποι εδώ που τους ξέρετε, ο Φιλ, ο Πάλης, ο Νίκος, ο Τάγιος κλπ. Τους λέω ότι αυτό τρέξανε για μένα, να με βοηθήσουν, να κάνουν και ό,τι μπορούν. Γιατί έτσι είναι οι φίλοι, στα δύσκολα φαίνονται. Έτσι, στα εύκολα όλοι κολλητοί και όταν είσαι στα πάνω σου όλοι θέλουν να είναι φίλοι σου. Όταν είσαι στα down, εκεί τι γίνεται, ποιος είναι εκεί. Anyway, έκανα απόπειρες αρκετές για να βρω δουλειά, έφυγα πολλά πακέτα. Ερχόμουν στην Αθήνα, έχω έρθει 2 φορές στην Αθήνα, ας πούμε, μία μέρα έχω φύγει. Μόνο και μόνο για δουλειά, για συνέντευξη, για τηλέφωνο έχω πάρει να βρω να κάνω, να χτυπάω πόρτες. Τέτοιες φάσεις τώρα. Σε γυμναστήρια και άλλα πράγματα έχω ψάξει. Γιατί δούλευα, γιατί μπορούσα να λείπω πολλές μέρες. Και έχω κάποια θέματα προσωπικά γενικότερα δικά μου πίσω στα Γιάννα. Οικογενειακά τα οποία μου δεν αυτή την ευκαιρία γενικότερα φέτος που μου δεν να πάω διακοπές. Δεν μπήκα φέτος τίποτα. Έτσι. Αλλά δεν με στεναχωρήσω αυτό, δεν με πειράζει πολύ. Πιο πολύ με πειράξαν άλλα πράγματα. Ότι εν τέλει κλείσε μια δουλειά μετά από πολλούς μήνες και πολύ στρες προφορικά με ένα γυμναστήριο. Και ουσιαστικά εγώ τα παράτησα όλα και έφυγα και ήρθα για αυτή τη δουλειά εδώ πέρα. Και εν τέλει στράβωσε τη δουλειά και δεν έκατσε. Τέλη Ιουλίου θα έρθω τότε. Και από την ημέρα και εγώ πεισματάρχη ξέρω και αυτό δεν θα γυρίσω πίσω στο Γιάννα πάλι, με σκυμμένο το κεφάλι, θεωρητικά. Και το πήρα εγωιστικά και έψαχνα να βρω άλλη δουλειά το μισοδιάστημα αυτό που έκατσα 20 μέρες. Όταν ήρθα, με ήρθα ξανά, πήγα πάλι πίσω. Για να βρω κάποια άλλη δουλειά, δεν βρήκα τίποτα. Οπότε δεν τα γύρισα Γιάννα κάποιες μέρες κλπ. Να ερεμήσω τα πράγματα στο σπίτι, να βρω λίγο πάλι του φίλου κλπ. Να χαλαρώσω λίγο, να γεμίσω μπαταρίες. Και ήρθα μετά. Ήρθα πριν 10 μέρες, 2 εβδομάδες σχεδόν πάλι πίσω εδώ. Πάλι χωρίς να υπάρχει κάτι σίγουρο. Δηλαδή χωρίς λεφτά, χωρίς πλάτες, χωρίς να έχω κάτι σίγουρο εδώ. Απλά σηκώθηκα και έφυγα. Έτσι, αυτό. Ήρθα στην Αθήνα χωρίς λεφτά. Και απλά και όσα είχα, ας πούμε, τα λίγα μαζεμένα. Anyway, εν τέλει σήμερα βασικά πριν λίγο γύρισα από την δουλειά, πρώτη μέρα που πήγα. Βρήκαμε δηλαδή. Και τώρα ξεκινάει το κεφάλαιο το οποίο λέγεται Αθήνα. Θα είμαστε πιο ενεργοί γενικότερα και στο YouTube πλέον. Μόλις βρούμε τη νέα μας ρουτίνα εδώ πέρα. Και στο TikTok θα αρχίσω πάλι να βάζω βίντεο πιο έτσι education γενικά πάνω στο αντικείμενο που ασχολούμαι. Και γενικότερα social media θα τρέξω πράγματα μόνος μου. Γιατί γενικότερα όπως είπα πριν έχω κάποια θέματα γενικά πώς διαχειρίζομαι αρνητικές καταστάσεις. Δηλαδή πολλές φορές ας πούμε τις αντιμετωπίζω κομπλέ, τις κάνω σαν μη είναι τίποτα, αλλά άλλες φορές ας πούμε μπορεί να με ρίξουν αρκετά. Και αυτό είναι κάτι που δουλεύω γενικά με τον εαυτό μου και μπορεί και να την παίζετε κάτι αντίστοιχο κατά ενσχεδικά του θέματα δηλαδή. Αλλά ουσιαστικά αυτό πολλές φορές ο συγχρόνος είναι ο εαυτός μας. Οπότε αυτό δεν θέλω να τα ρίχνω αλλού. Να τα ρίχνω όλα πάνω μου από εκεί πέρα. Πράγμα που ήδη κάνω. Για ό,τι μου συμβαίνει και απλά αυτό γενικότερα πάλι θέλω να ευχαριστήσω πρώτα απ' όλα τους φίλους μου γενικά που με βοήθησαν, τρέξαν για μένα. Και επειδή όπως είπα έχω θέμα με την έκφραση, τα ξαναλέω πάλι για να θυμηθώ κι εγώ. Δεν μπορώ να τους εκφράζω ακριβώς το πόσο ας πούμε τους ευχαριστώ, πόσο ευγνώμων είμαι για αυτούς, για όλα τα που τρέξανε για μένα. Πραγματικά μόλις βρω έναν τρόπο ας πούμε, να σου το ευχαριστήσω μόνο και μόνο στη σκέψη δηλαδή,
και ας μην έγινε κάτι γενικά με δουλειά, απλά και μόνο που με βοηθήσανε. Θα σας το ανταποδώσω, να ξέρετε. Με τον δικό μου τρόπο πάλι. Ελπίζω να μην το λούσει γι' αυτό. Ναι, αυτά γενικά. Σας αγαπάω, να ξέρετε. Επίσης, ευχαριστώ και όσα άτομα με έχουν εμπιστευτεί και δουλεύω μαζί στο coaching και είναι κάτι που μου δίνει μια μικρή ελπίδα γενικότερα ότι κάτι κάνω σωστά. Πολλές φορές και αυτό, ας πούμε, δεν μου βγαίνει, αλλά το παλεύω, το τρέχω και ευχαριστώ όσους μου έχουν εμπιστευτεί, τα παιδιά. Ξέρετε ποιοι είστε και δουλεύετε μαζί μου και να πετύχετε τους στόχους σας. Οπότε κάνω και ένα μικρό πλάτη τώρα εδώ. Όποιος ενδιαφέρεται για coaching, να μπει στο προφίλ μου στο Instagram, να συμπληρώσει τη φορά που έχω link στο προφίλ για να κοινωνήσουμε μαζί σας και να δουλέψουμε μετέπειτα. Μόνο σοβαρές προτάσεις εννοείται. Και όλα τα άτομα τα οποία χρησιμοποιούν τους κωδικούς μου, τον κωδικό μου βασικά, Aris10 στο freestyle.gr και αγοράζουν από εκεί προϊόντα του Gold Touch, οτιδήποτε χρειάζονται. Και με στηρίζουν, παίρνουν και αυτή μια μικρή έκπτωση. Παίρνω κι εγώ ένα μικρό boost και αυτό λίγο μετράει, γιατί κανείς δεν μου χρωστάει τίποτα στην τελική και μόνο που με βάζει τον κωδικό μου και με στηρίζετε, το εκτιμάω πάρα πολύ. Και ας μην σας γράφω κατεβατά στα DM και σας λέω τα αχα ή τέτοιες μαλακίες και να το κάνω screenshot και να το βάλω repost σε story, όπως κάνω κάτι κριτζάδες. Anyway, αυτά. Κεφάλαιο Γιάννενα τελείωσε. Θα πηγαίνω πάλι πίσω βέβαια γενικά όποτε έχω ευκαιρία και μπορώ να βλέπω από τους δικούς μου γενικά, τους φίλους μου, οικογένειά μου και τα σχετικά. Αυτά μάγκες, αυτό είναι το βίντεο γενικά. Αυτά έκανα τόσο καιρό. Πέρασα αυτή την κακή τη φάση, θα το πιστεύω, και πιστεύω ότι πλέον πάμε σε το αντίθετο snowball. Δηλαδή υπάρχει snowball effect, αν κάτι πάει λάθος να πάνε, πρέπει να πάνε όλα λάθος. Το ένα φέρνει το άλλο. Αλλά πάει και στο θετικό αυτό, δηλαδή όταν κάνεις κάτι σωστά, μετά πάνε πολλά σωστά. Γιατί πέρασε από αυτή τη φάση γενικά πολλούς μήνες πριν και νόμιζα ότι θα πιάσει από τα αρχίδια. Αλλά γενικά η ζωή μετά σου λέει κατεβάζει κάτω σε γιόνι. Έτσι είναι. Οπότε Αθήνα, Αθηνέζος, πλάκα κάνω, ποτέ. Η χωριατήλα δεν φεύγει από πάνω σου εύκολα και καλύτερα κιόλας. Οπότε ναι, content θα είναι πιο έντονο παντού, όλα αυτά. Οπότε τα λέμε μέχρι το επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, να προσέχετε, να κάνετε αυτό που γουστάρετε, να κυνηγάτε στόχο στα όνειρά σας, να ζείτε τη ζωή στο 100% και we all gonna fucking make it.